Να είστε καλά. Ανοιξιάτικο τουρίστ. Ξέρω πια καλά εγώ το μήνυμα αυτό. Ενημέρωσα σε στάδια το ήλιο του σώδη. Φυσικά φορτώσει λιγάκι φωτεινά. Ξέρω πια καλά εγώ το μήνυμα αυτό. Πασχαλίτσα, εσύ? Λιοντάρι, εσύ μικράκι? Θα μας φάει! Πώς σε λένε? Τερίνα, μπράβο στα παιδιά, μπράβο στις δασκάλες, συγχαρητήρια και στις μαμάδες. Το μέλλον του νησιού! Αλλά εσύ τι είσαι τιμένη? Όχι. Αχ, δεν ξέρω, είμαι κόκκα. Τσιτάς. Ελάτε να χορέψουμε. Θα χορέψε παιδάκια! Παπρικίτισσες, πασχαλίτσες, μελισσούλες. Μπράβο, μπράβο στα παιδιά μας, μπράβο. Το κυφτήρον είναι εδώ! Κυρίες και κύριοι, ο Καράσιμος στα Όρσα! Κάτι, δηλαδή Όρσα. Ασπάλαθος is free! Μπράβο στα παιδιά, καλή επιτυχία. Δεν κρύβει πουστά! Όχι μωρέ. Σε μια θάλασσα ουρίσκει, να βάζει και ποιος μας βρίσκει, ψαρίζεται δεν κλείσει, όλη Έλα μωρέ. Χρόνια πολλά σε όλους. Φωτογραφούμε και την ευκαιρία της Eurovision σκεφτήκαμε στα Κύπρα να στείλουμε έναν εκπρόσωπο για να τραγουδήσει τον Αγάθωνα. Αγάθωνας από τα Κύπρα, διότι Ασπάλαθρος is free. Δόξα τω Θεώ, Ασπάλαθρος θα
κύθυρα δεν σώνεται ποτέ. Και επειδή η κρίση θέλει αντίκριση, η Αβραγίλα Γλέτη, ο Αγκάθωνας λοιπόν, με την κουμπανία του, στο μπανάρετο μετά τις 9 το βράδυ να τα κάνουμε μόνο. Πήρα το κακό το δρόμο και την ευκολία ζωή. Ήρθα κοντρά με τον νόμο σαν δεκαένα Σας παρακαλώ, μην με βάλετε εδώ μέσα. Σας παρακαλώ. Είστε εδώ μέσα, σας παρακαλώ. Είναι πολύ στενάφορα. Ο κύριος Τσακαλόπουλος, κοιτάξτε σε τι τύλη είναι. Δεν θέλω να με βάλετε εδώ μέσα. Μα τι απαιτήσεις είναι αυτές, Βασιλάκη, τα ίδια που πάγαμε. Πρέπει να βάζεις πολλά εκατομμυριάκια ακόμα για να με φτάσεις. Κύριε Άκη, σας παρακαλώ, μην με αφήνετε. Έλα, άσε αυτά, έλα τώρα να πιούμε ένα καφεδάκι εδώ πέρα.